για εκδρομή, έστω και μόνος μου. Πήγα στα Χανιά, όλα εντάξει. Και μετά πήγα στον Πλατανιά. Ναι. Και έκανε γεύμα, μετά επίστρεψα, πήγα στο δωμάτιο που είχα και πέρα το λεωφορείο το πρώτο πρωί, γυρνάω στο τέλος και έκανα πρωινό. Σκέφτηκα να πάω στο σπίτι. Είχα πάει πολύ παλιά με τη συγχωρεμένη τη γυναίκα μου, αλλά κάτσαμε λίγο. Και χθες πήγα εκεί πέρα τα πάντα στην εντέλεια. Εγώ δεν ήξερα τόσο πολύ. Ο κόσμος, ταβέρνες, πράγματα, θαύματα, λόγω το σημείο, λόγω πάνε και πολλοί ξένοι, αλλά φροντίζουν και τις τιμές και τους τρόπους από επιβοηθούν και το δωμάτιο που έμενα στην εντέλεια. Και με φρόντισε να μην ανεβώ πολλές σκάλες, γιατί είμαι και μεγάλος, αντέχω καιρό ακόμα. Μια χαρά αντέχετε, σας βλέπω. Και ο κήπος εδώ πώς σας φαίνεται, έχετε καιρό να έρθετε? Έχει τώρα κάποια χρόνια. Σας φαίνεται ότι έχει αλλάξει σε σχέση με παλιά πώς ήτανε? Τώρα να με ειλικρινίσετε, εγώ το 67 έκανα μια βόλτα, μετά θυμάμαι τόσα χρόνια, γιατί κάνουμε σύγκριση στο Ηράκλειο που είναι τεράστιο. Είναι μάπα ο Κύπρος απέχουν, ανεξάρτητα στο Ηράκλειο. Εδώ η σύγκριση την πόλη είναι πολύ παλιά, δεν επίτρεψε να κάνουν και εδώ μετά. Ήταν νομάρχης της Ρεθύμης. Ναι. Αλλά το χρονολογείται 100-200 χρόνια. Και έχω μπει τον κήπο γύρω-γύρω το χέρμα, αλλιώς θα είχαν κάνει πεκατησίες, είναι δυσάρεστο. Ναι, είναι δυσάρεστο. Ναι, εννοείται.